Super Sport 400 Σάββατο με το νούμερο 15 είδαμε τον Καλογερόπουλο, ο Γιώργος Πρεβεζάνος με το 39, με το 55 ο Κώστας Πολίτης, με το 1 ο Χρήστος Μακρύς, με το 8 ο Βασίλης Ηλιόπουλος, με το 3 ο Αλέξης Γιαλουράκης, με το 10 ο Ηλίας Σούχλας, με το 74 ο Καμπουρόπουλος, με το 22 ο Γρηγορόπουλος, 59 ο Γιάννης Δημητράκης, με το 78 ο Κώστας Ακελαρίου, με το 38 ο Μιχάλης Μαλιάρης, με το 26 ο Φωτεινός, με το 82 ο Βαγγέλης Παπάς, με το 84 ο Μιχάλης Κατσούρας, με το 51 ο Νίκος Αθηναίος και με το 65 ο Παναγιώτης Ιδέρης. Εκκίνηση λοιπόν για την κατηγορία. Μπροστά Πρεβεζάνος, στη δεύτερη θέση ο Κώστας Πολίτης. Τρίτος ο Ηλίας Σούχλας, τέταρτος ο Μακρύς, πέμπτος ο Ηλιόπουλος. Πρεβεζάνος, Πολίτης, Σούχλας, Μακρύς, Ηλιόπουλος, Καλογερόπουλος, Καμπουρόπουλος, Γρηγορόπουλος, Δημητράκης, Παπάς, Σακελαρίου. Κάποιο γλίστριμα εδώ για τον Μαλιάρη. Χάνει μερικές θέσεις, συνεχίζει όμως κανονικά. Ο Κώστας Πολίτης σταθερά πίσω από τον Γιώργο Πρεβεζάνο. Ακολουθεί ο Ηλίας Σούχλας και ο Χρήστος Μακρύς. Καλογερόπουλος βρίσκεται πίσω από τον Ηλιόπουλο και κάνει την επίθεσή του. Παρακολουθώντας λοιπόν τους πρώτους γύρους, να πούμε ότι ο ταχύτερος στις δοκιμές ήταν ο Γιώργος Πρεβεζάνος και ο χρόνος του ήταν 1.06.660. Ακολούθησε ο Γιάννης Καλογερόπουλος και τρίτος ο Κώστας Πολίτης. Επίθεση του Μακρύ, περνάει στην τρίτη θέση μπροστά από τον Ηλία Σούχλα. Και ετοιμάζει την επίθεσή του στον Κώστα Πολίτη. Έντονος συναγωνισμός. Χρήστος Μακρύς στην δεύτερη θέση πίσω από τον Γιώργο Πρεβεζάνο. Ο Χρήστος Μακρύς κάνει μια πολύ καλή προσπάθεια για να αυξήσει τη βαθμολογία του. Μόλις πέρασε μπροστά από τον Γιώργο Πρεβεζάνο, ο Πρεβεζάνος ξαναπήρε την εσωτερική, ενώ ταυτόχρονα ο Σούχλας κάνει την επίθεσή του και περνάει μπροστά από τον Πολίτη. Πολίτης και πάλι μπροστά, ενώ ο Χρήστος Μακρύς φαίνεται να έχει παραμείνει στην δεύτερη θέση. Ο Γιώργος Πρεβεζάνος, όπως λέγαμε, δεν χρειάζεται να ρισκάρει κάτι. Ήδη βρίσκεται στην κορυφή της βαθμολογίας και θα κοιτάξει να διατηρήσει την απόσταση που θα του εξασφαλίσει τον τίτλο.
Ηλία Σούχλα στην τέταρτη θέση. Την επίθεσή του έχει οργανώσει ο Καλογερόπουλος. Ο Αναβάτης που υποστηρίζεται από το Μότο Καπόγιαννης και που βρίσκεται στη δεύτερη θέση του πρωταθλήματος. Επίθεση από τον Κώστα Πολίτη που βρίσκεται στην πρώτη θέση. Χρήστος Μακρύς στη δεύτερη και ο Γιώργος Πρεβεζάνος στην τρίτη. Συνεχείς αλλαγές. Ο Ηλιόπουλος βρίσκεται πίσω από τον Καλογερόπουλο, ενώ λίγο πιο πίσω η μάχη είναι πολύ έντονη ανάμεσα στον Καμπουρόπουλο και στον Γρηγορόπουλο που ακολουθεί. Πολύ ωραίος συναγωνισμός από αναβάτες σχετικά νέους στο χώρο της ταχύτητας μοτοσικλέτας. Λίγο πιο πίσω παρακολουθούμε τη μάχη Καμπουρόπουλου και Γρηγορόπουλου. Κώστας Πολίτης στην πρώτη θέση, Χρήστος Μακρύς στη δεύτερη, Πρεβεζάνος, Σούχλας, Καλογερόπουλος, Ηλιόπουλος, Καμπουρόπουλος και Γρηγορόπουλος λίγο πιο πίσω. Ακολουθούν Δημητράκης και Γιαλουράκης στη δική τους προσπάθεια. Ο Γιαλουράκης κάνει την επίθεσή του και περνάει μπροστά από τον Γιάννη Δημητράκη. Που τρέχει με μια Απρίλια Αρές. Κάποιο γλίστριμα για τον Πολίτη. Και ο Χρήστος Μακρύς βρίσκεται στην πρώτη θέση με τον Πολίτη στη δεύτερη. Ακολουθεί ο Γιώργος Πρεβεζάνος, ο Καλογερόπουλος μπροστά από τον Σούχλα. Ο Χρήστος Μακρύς πλησιάζει να ντουμπλάρει τον Παναγιώτη Σιδέρη. Πίσω του Κώστας Πολίτης, ενώ ο Καλογερόπουλος έχει ανέβει στην τρίτη θέση μπροστά από τον Γιώργο Πρεβεζάνο και τον Σούχλα που ακολουθούν. Εντυπωσιακή κατηγορία, πραγματικά οι αναβάτες δίνουν τον καλύτερο τους σε αυτό. Βλέπουμε τρομερή μάχη στις πρώτες θέσεις. Όμως και πιο πίσω ο Κώστας Ακελαρίου, ο Μιχάλης Μαλιάρης και ο Βαγγέλης Παπάς δίνουν επίσης μια πολύ καλή μάχη. Νίκος Αθηναίος με το 51. Πλησιάζουν να ντουμπλάρουν οι πρώτοι. Αλέξης Γιαλουράκης μπροστά από τον Καμπουρόπουλο. Εν τω μεταξύ ξανά στην πρώτη θέση βρίσκεται ο Κώστας Πολίτης
Στη δεύτερη ο Χρήστος Μακρύς, ενώ ο Καλογερόπουλος έχει ήδη πλησιάσει και προετοιμάζει την επίθεσή του στο Χρήστο Μακρύ. Λίγο πιο πίσω ο Κώστας Σακελαρίου, ο Μιχάλης Μαλιάρης και ο Βαγγέλης Παπάς, Μιχάλης Φωτεινός και Κώστας Κατσούρας στη δική τους προσπάθεια. Γιώργος Πρεβεζάνος. Σακελαρίου, Μαλιάρης και Βαγγέλης Παπάς. Πολίτης στην πρώτη θέση, Καλογερόπουλος έχει περάσει στη δεύτερη και ο Χρήστος Μακρύς στην τρίτη. Ακολουθεί ο Ηλίας Σούχλας και ο Γιώργος Πρεβεζάνος. Έχουν ντουμπλάρει τον Νίκο Αθηναίο, Γρηγορόπουλος και Γιαλουράκης ντουμπλάρουν με τη σειρά τους. Μιχάλης Φωτεινός με το 26 μπροστά από τον Μιχάλη Κατσούρα. Κώστας Πολίτης, Καλογερόπουλος και Μακρύς. Στην τέταρτη θέση ο Γιώργος Πρεβεζάνος, οδηγώντας χωρίς άγχος. Παναγιώτης Σιδέρης με το 65 πλησιάζει να ντουμπλάρει ο Κώστας Πολίτης. Σακελαρίου, Μαλιάρης, Παπάς. Και ο Καλογερόπουλος που ντουμπλάρισε τον Παναγιώτη Σιδέρη. Σούχλας μπροστά από τον Πρεβεζάνο. Ενώ ο Αλέξης Γιαλουράκης βρίσκεται πίσω από τον Γρηγορόπουλο. Στην τρίτη θέση πάντα ο Χρήστος Μακρύς. Ενώ η μάχη μεταξύ Σακελαρίου Μαλιάρη συνεχίζεται. Ηλιόπουλος, Γρηγορόπουλος, Γιαλουράκης, Καμπουρόπουλος ντουμπλάρισε τον Σιδέρη. Ακολουθεί με το 59 ο Δημητράκης. Και λίγο πιο πίσω είδαμε τον Παπά να έχει περάσει μπροστά από τον Σακελαρίου και τον Μαλιάρη. Ο Καλογερόπουλος πλησιάζει να ντουμπλάρει τον Νίκο Αθηναίο, ενώ έχει ήδη ντουμπλάρει τον Μιχάλη Φωτεινό. Τον Μιχάλη Κατσούρα θα ντουμπλάρει ο Σούχλας, που περνάει τώρα στη δεύτερη θέση μπροστά από τον Χρήστο Μακρύ
αφού μόλις πριν από λίγα λεπτά έχει ήδη εγκαταλείψει ο Κώστας Πολίτης μετά από μια αρκετά επώδυνη πτώση. Χρήστος Μακρύς ντουμπλάρισε τον Νίκο Αθηναίο, Γρηγορόπουλος λίγο πιο πίσω, Παπάς που ντουμπλάρισε τον Σιδέρη. Σακελαρίου και Γιαλουράκης. Ο Σούχλας μπροστά όπως είδαμε από τον Χρήστο Μακρύ. Λίγο πιο πίσω ακολουθεί ο Γιώργος Πρεβεζάνος. Καμπουρόπουλος με το 74. Κώστας Καλογερόπουλος. Πλησιάζοντας λοιπόν στον τελευταίο γύρο, να πούμε ότι ο Κώστας Καλογερόπουλος θα τερματίσει στην πρώτη θέση, ο Σούχλας στη δεύτερη και ο Μακρύς στην τρίτη και ακολουθούν Πρεβεζάνος, Ηλιόπουλος, Γιαλουράκης, Γρηγορόπουλος, Καμπουρόπουλος, Δημητράκης, Παπάς, Μαλιάρης, Σακελαρίου, Φωτεινός, Κατσούρας, Σιδέρης και Νίκος Αθηναίος. Άτυχος στο αγώνα ο Κώστας Πολίτης που εγκατέλειψε στο 14ο γύρο. Ταχύτερος γύρος στον αγώνα από τον Καλογερόπουλο. Νεράκι, μπορώ να έχω λίγο νερό εδώ. Λίγο νεράκι, πώς έχετε. Επαναλαμβάνω από ό,τι είπαμε, πηγαίνατε οριακά στους τελευταίους 10 γύρους. Θέλω να πεις ό,τι αισθάνεσαι εάν μπορείς να πληρωθείς. Είναι μια χαρά. Όπως τα είπατε έτσι είναι. Προσπάθησα, έκανα κακή εκκίνηση. Ήμουν από πολύ πίσω. Τι να πω. Εγώ ό,τι μπορούσα έκανα και όπως εδώ περνούσα. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ για την εθνικό μου, τον κύριο Καπόγια και την πόλη που με ετοίμασε αυτή την ωραία μοτοσυκλέτα που οδήγησα. Τη βέστρα στα λαγάκια, τα ντάλο από τα λάστιχα, την οργάνωση, ας πούμε, τέλεια, εντάξει. Συγχαρητήρια λοιπόν στον Κώστα Καλογερόπουλο αλλά και σε όλους τους αναβάτες για την προσπάθειά τους. Περνάμε όμως στα 125 racing. Με το 56 ο Γιάννης Διατσίδης, με το 4 ο Γιώργος Καρακώστας, με το 3 ο Αργύρης Τάμου, με το 1 ο Γιάννης Τζορτζόπουλος, με το 2 ο Χρήστος Παντελεάκης, με το 7 ο Γρηγόρης Χρονόπουλος, με το 5 ο Σταύρος Παπαγιάννης. Το 57 είναι ο Νίκος Δουκάκης και το 55 ο Γρηγόρης Ελευθεριάδης. Εκκίνηση λοιπόν για τα 125 racing. Ο Γιάννης Τζορτζόπουλος μπροστά, πίσω του ο Νίκος Δουκάκης. Ο Γιώργος Καρακώστας κάνει την επίθεσή του στο Γιάννη Τζορτζόπουλο.
και περνάει στην πρώτη θέση. Άτυχη στιγμή για τον Γιώργο Καρακώστα που εγκαταλείπει τον αγώνα του. Ο Αργυριστάμου έχει περάσει στην πρώτη θέση, ο Γιάννη Τζορτζόπουλος στη δεύτερη και ο Νίκος Δουκάκης στην τρίτη. Ακολουθεί ο Γιάννης Διατσίδης και ο Χρήστος Παντελεάκης που τρέχει τραυματισμένος, ενώ στις δύο πρώτες θέσεις σταθερά βρίσκονται οι δύο αναβάτες της Casio Racing Team, ο Αργυριστάμου και ο Γιάννης Τζορτζόπουλος που τρέχουν με δύο HRC RS 125. Στην τρίτη θέση ο Νίκος Δουκάκης, και πίσω του ο Χρήστος Παντελεάκης με ένα RSR 125. Αργυριστάμου και Γιάννη Τζορτζόπουλος μπροστά. Ο Αργυριστάμου, όπως είπαμε, προηγείται στο πρωτάθλημα και ο Γιάννης Τζορτζόπουλος ακολουθεί. Άτυχη στιγμή για τον Γιάννη Διατσίδη που εγκαταλείπει τον αγώνα του. Ενώ η μάχη για την πρώτη θέση είναι αρκετά έντονη. Ο Χρήστος Παντελεάκης απειλεί τώρα τον Νίκο Δουκάκη για την τρίτη θέση. Και περνάει μπροστά. Αργυριστάμου και Γιάννη Τζορτζόπουλος. Χρήστος Παντελεάκης και Νίκος Δουκάκης. Σταύρος Παπαγιάννης λίγο πιο πίσω. Ο Γιάννης Τζορτζόπουλος έχει περάσει μπροστά από τον Αργυριστάμου στην πρώτη θέση. Στην τρίτη θέση ο Χρήστος Παντελεάκης. Και η άτυχη στιγμή είναι για τον Νίκο Δουκάκη. Θα εγκαταλείψει την πίστα και τον αγώνα του. Λίγο πιο πίσω ο Γρηγόρης Χρονόπουλος, ένας από τους πιο έμπειρους ανθρώπους των αγώνων. Πάνω από 10 χρόνια στο χώρο της μοτοσικλέτας.
Και με το νούμερο 55 ο Γρηγόρης Ελευθεριάδης με ένα Honda RS 125. Πλησιάζει να ντουμπλάρει ο πρώτος, ο Γιάννης Τζορτζόπουλος. Λίγο πιο πίσω ο Χρήστος Παντελεάκης οδηγεί, αν και τραυματισμένος. Σταύρος Παπαγιάννης. Αργυριστά μου στην δεύτερη θέση. Ο Αναβάτης από τη Χαλκίδα που προηγείται στο φετινό πρωτάθλημα. Ενώ ο Χρήστος Παντελεάκης θα ντουμπλάρει τον Γρηγόρη Ελευθεριάδη. Με το νούμερο 7 ο έμπειρος Γρηγόρης Χρονόπουλος με την υποστήριξη της Φίνα. Πλησιάζει να ντουμπλάρει ο Γιάννης Τζορτζόπουλος και ο Αργύρης Τάμου. Χρήστος Παντελεάκης στην τρίτη θέση. Γρηγόρης Ελευθεριάδης. Ο Σταύρος Παπαγιάννης. Και είδαμε στο βάθος τον Νίκο Δουκάκη να αποχωρεί από την πίστα. Γρηγόρης Χρονόπουλος. Γιάννη Τζορτζόπουλος στην πρώτη θέση. Ένας αναβάτης που ξεκίνησε να αγωνίζεται από το 87. Αργύρης Τάμου πίσω του και Χρήστος Παντελεάκης. Γρηγόρης Χρονόπουλος γνωρίζει τη μοτοσικλέτα και σαν αναβάτης αλλά και σαν μηχανικός. Πλησιάζει να ντουμπλάρει ο Γιάννης Τζορτζόπουλος τον Γρηγόρη Χρονόπουλο.
Ελευθεριάδης, Σταύρος Παπαγιάννης, ένας επίσης πολύ έμπειρος αναβάτης, και ο Αργύρης Τάμου, έχοντας μόλις ντουμπλάρει με τη σειρά του τον Γρηγόρη Χρονόπουλο. Τα 125 Racing είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα κατηγορία, που όμως θα ήταν αρκετά πιο εντυπωσιακή αν υπήρχαν περισσότερες συμμετοχές. Ας ευχηθούμε πως αυτό θα γίνει πραγματικότητα, τώρα μάλιστα που υπάρχει και μια πίστα τόσο κοντά στην Αθήνα. Άλλωστε τα κόστη είναι αρκετά χαμηλά στην κατηγορία αυτή. Οι ταχύτητες είναι μεγάλες, είναι μια κατηγορία racing. Και σίγουρα έχει αρκετούς φίλους. Γιάννη Τζορτζόπουλος στην πρώτη θέση, Αργύρης Τάμου στη δεύτερη και ο Χρήστος Παντελεάκης στην τρίτη. Οι δύο πρώτοι οδηγοί ντουμπλάρουν τον Ελευθεριάδη. Γρηγόρης Χρονόπουλος με το νούμερο 7 και με την υποστήριξη της Φίνα πλησιάζει να ντουμπλάρει ο Χρήστος Παντελεάκης. Σταύρος Παπαγιάννης και ο Χρήστος Παντελεάκης που πλησιάζει για να ντουμπλάρει. Ελευθεριάδης στη δική του μάχη με τον χρόνο, ενώ ο Γιάννης Τζορτζόπουλος βρίσκεται στην πρώτη θέση και ο Αργύρης Τάμου στη δεύτερη. Παρακολουθούμε λοιπόν τους τελευταίους γύρους των 125 κυβικών εκατοστών. Έχουν εγκαταλείψει τον αγώνα ο Νίκος Δουκάκης, ο Γιάννης Διατσίδης και ο Γιώργος Καρακώστας.
Γρηγόρης Χρονόπουλος με την υποστήριξη της Φίνα. Γιάννης Τζορτζόπουλος στην πρώτη θέση του αγώνα. Ελευθεριάδης με το 55. Σημαία τερματισμού Γιάννη Τζορτζόπουλος στην πρώτη θέση, Αργύρης Τάμου στη δεύτερη, Χρήστος Παντελεάκης στην τρίτη και ακολουθούν ο Σταύρος Παπαγιάννης, ο Γρηγόρης Χρονόπουλος και ο Γρηγόρης Ελευθεριάδης. Ταχύτερος γύρος από τον Γιάννη Τζορτζόπουλο. Συγχαρητήρια σε όλους τους αναβάτες για την προσπάθειά τους. Και φυσικά στον αναβάτη της Casio Racing Team, στον Γιάννη Τζορτζόπουλο. Χρήστος Παντελεάκης τερματίζει με τη σειρά του. Επαναλαμβάνω που θα ζωγηλέψουν μεγάλες κατηγορίες. Δύο λόγια. Θα ήθελα να ευχαριστήσω καταρχήν τους ανθρώπους που σταθήκαν, στον Χριστό, στον Γιώργο τον Μάτι και στον Άκη τον Γεωργόπουλο. Οι άνθρωποι που πιστέψαν σε μένα και έκαναν αυτό που έκανα. Βέβαια λίγο αργά, αλλά το κατάφερα. Πιστεύω βέβαια ότι ο Αργύρης ο Στάμου έκανε περισσότερο αγώνα τακτικής, μια που χρειάζεται πλέον να καταλήψεις μόνο για να πάρει το πρωτάθλημα, αφού και ο κύριος αντιπάλος, ο Γιώργος Καρακώστας, βιάστηκε θα έλεγα και έπεσε στους πρώτους γύρους. Αυτό, ευχαριστώ και τους λίγους τους. Εσείς είχατε πάρα πολύ γρήγορα το πρώτο γύρο. Γιατί πιάνει. Πάρα πολύ γρήγορα. Νομίζω ότι εγώ έφερα πρώτος. Και πάλι συγχαρητήρια. Παιδιά, χειροκροτήσω τον Γιάννη Τζορτζόπουλος της Casio Racing Team. Νικητής στα 125, παραλαμβάνω με φανταστικούς χρόνους. Συνεχίζουμε με τα Super Sport 600 με το νούμερο 38 Γιάννης Μπούστας. Με το νούμερο 7 ο Δημήτρης Μπαρούς. Με το νούμερο 28 ο Άλκης Σινιώρης. Με το νούμερο 34 ο Γιώργος Πιεράκος. Με το νούμερο 2 ο Βασίλης Παπαγεωργίου. Με το νούμερο 30 ο Νίκος Κοντογιάννης. Με το νούμερο 3 ο Σάκης Σινιώρης. Με το νούμερο 11 ο Αντώνης Μερεμέτης. Το 26 είναι ο Θανάσης Ευσταθίου. Το 31 είναι ο Νίκος Γεωργακόπουλος. Το 4 είναι ο Σπύρος Μαυρόπουλος. Το 15 ο Σωτήρης Ζαφυρόπουλος. Η κίνηση της κατηγορίας: Γιάννης Μπούστας, Πιεράκος, Σινιώρης, Παπαγεωργίου. Ακολουθεί ο Νίκος Κοντογιάννης. Ο Γιώργος Πιεράκος πέρασε στη δεύτερη θέση. Και ο Γιάννης Μπούστας ήδη έχει αρχίσει να ξεμακραίνει
μόλις λίγο μετά την εκκίνηση. Σάκη Σινιώρη στη δεύτερη θέση, στην τρίτη θέση τώρα ο Γιώργος Πιεράκος και ο Βασίλης Παπαγεωργίου στην τέταρτη. Την επίθεση του έκανε ο Άλκης Σινιώρης, βρίσκεται πίσω από τον Νίκο Κοντογιάννη. Επίθεση από τον Βασίλη Παπαγεωργίου και περνάει μπροστά από τον Γιώργο Πιεράκο στην τρίτη θέση του αγώνα. Πάντα μπροστά ο Γιάννης Μπούστας. Σάκης Σινιώρης, Βασίλης Παπαγεωργίου, Πιεράκος, Κοντογιάννης. Λίγο πιο πίσω είδαμε τον Αντώνη Μερεμέτη και τον Δημήτρη Μπαρού. Βρίσκονται πίσω από τον Άλκη Σινιώρη. Μια πολύ εντυπωσιακή κατηγορία, τα Super Sport 600, πάντα έχει έντονο συναγωνισμό. Έχει πολλούς φίλους. Ο Άλκης Σινιώρης περνάει μπροστά από τον Νίκο Κοντογιάννη. Ενώ ο εντυπωσιακός Γιάννης Μπούστας θα δώσει τον καλύτερο του εαυτό για να παραμείνει στην πρώτη θέση και να διατηρήσει τη διαφορά, την ελάχιστη διαφορά που τον χωρίζει βαθμολογικά από τον Σάκη Σινιώρη που ακολουθεί. Βασίλης Παπαγεωργίου στην τρίτη θέση και ακολουθεί ο Γιώργος Πιεράκος. Δημήτρης Μπαρούς πίσω από τον Νίκο Κοντογιάννη κάνει την επίθεσή του και περνάει μπροστά. Αντώνης Μερεμέτης επιτίθεται με τη σειρά του. Και περνάει μπροστά του. Ο Αντώνης αγωνίζεται πάρα πολύ ωραία με μια μοτοσικλέτα του 94, όπως ο ίδιος μας είπε, παλαιότερης τεχνολογίας, όμως με την πολύτιμη βοήθεια από τον κύριο Τσεσμελή, το μηχανικό του, έχει φτάσει σε επίπεδο να συναγωνίζεται μοτοσικλέτες του 97. Ας πούμε όμως λίγα λόγια για τους αναβάτες, καθώς παρακολουθούμε την εξέλιξη του αγώνα. Για τον Γιάννη Μπούστα δεν χρειάζεται να πει κανείς πάρα πολλά, είναι άλλωστε πολύ γνωστός, είναι ο αγαπημένος των θεατών, έχει συμμετάσχει στο Ιταλικό αλλά και στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα και φέτος αγωνίζεται με την ομάδα της Honda Mobile Κουτσουμπός στην κατηγορία Super Sport 600 αλλά και στα Superbikes. Ο Σάκης Σινιώρης που ακολουθεί στην δεύτερη θέση είναι ένας ταλαντούχος αναβάτης, πολύ γρήγορος. Η αγάπη του αλλά και η αγάπη του αδερφού του του Άλκη τους έχουν κρατήσει κοντά στο χώρο της μοτοσικλέτας και αγαπημένη τους κατηγορία είναι τα Super Sport 600, όπου συμμετέχουν και οι δύο δίνοντας τον καλύτερό τους σε αυτό. Ο Βασίλης Παπαγεωργίου που βρίσκεται στην τρίτη θέση έχει ξεκινήσει να αγωνίζεται από το 1990. Το 1993 πήρε για πρώτη φορά το πρωτάθλημα με ένα CBR 600 και φέτος τρέχει με την τεχνική υποστήριξη του Γιαβάκια, ενός από τους πιο έμπειρους μηχανικούς. Έχει και ο ίδιος συμμετάσχει σε αγώνες στο παρελθόν, ενώ πλέον αναλαμβάνει την τεχνική υποστήριξη των αγωνιζόμενων και έχει και τη βοήθεια του νεαρού του γιου που όπως φαίνεται θα συνεχίσει την οικογενειακή επιχείρηση.
Ο Γιώργος Πιεράκος, που ακολουθεί στην 4η θέση, έχει ξεκινήσει στα Superbikes το 1985. Φέτος συμμετέχει για πρώτη φορά στα Super Sport 600, υποστηρίζεται από τη Yamaha και το Moto Park Center, ενώ είναι ο ίδιος μηχανικός. Γιάννης Μπούστας σταθερά στην πρώτη θέση, Σάκης Σινιώρης στη δεύτερη. Βασίλης Παπαγεωργίου και Γιώργος Πιεράκος στη μάχη τους για την τρίτη θέση, ενώ ακολουθεί ο Άλκης Σινιώρης. Αντώνης Μερεμέτης με το νούμερο 11 και λίγο πιο πίσω ο έμπειρος Δημήτρης Μπαρούς. Ένας αγωνιζόμενος με μεγάλη ιστορία στον χώρο της μοτοσικλέτας γενικότερα, αφού ξεκίνησε το 1980 στα 125 στο motocross, όπου πρωταγωνίστησε το 83 παίρνοντας το πρωτάθλημα. Από το 1984 έως και το 87 έτρεξε στα 250, όπου επίσης διακρίθηκε, ενώ από το 1990 ασχολείται με τους αγώνες ταχύτητας. Φέτος έχει μηχανικό τον Παύλο Βεντούρα, υποστηρίζεται από τα λιπαντικά Ιππών, τα τακάκια Ντάνλοπατ και τις καδένες Ήβης. Πίσω από τον Αντώνη Μερεμέτη λοιπόν ο Δημήτρης Μπαρούς, πίσω του ο Νίκος Κοντογιάννης, Παπαγεωργίου Πιεράκος έχουν μια έντονη μάχη σώμα με σώμα από την αρχή του αγώνα, για να δούμε τελικά τι τροπή θα πάρει αυτή η μάχη. Σωτήρης Ζαφυρόπουλος βρίσκεται πίσω από το Σπύρο Μαυρόπουλο, ο γνωστός δημοσιογράφος των δύο τροχών, Θανάσης Ευσταθίου, αγωνιζόμενος από τη Σαλαμίνα, πάντα μπροστά ο Γιάννης Μπούστας, και στη δεύτερη θέση ο Σάκης Σινιώρης. Και οι δύο οδηγούν πολύ γρήγορα, χωρίς λάθη. Σπύρος Μαυρόπουλος με το νούμερο 4.
Θανάσης Ευσταθίου στη δική του μάχη με το χρόνο. Νίκος Γεωργακόπουλος, Σωτήρης Ζαφυρόπουλος, Σπύρος Μαυρόπουλος και ο Γιάννης Μπούστας που πλησιάζει να ντουμπλάρει τον Μαυρόπουλο. Σάκη Σινιώρη στη δεύτερη θέση του αγώνα. Τίποτα δεν έχει αλλάξει. Αυτό που παραμένει πολύ δυνατό είναι η μάχη για την τρίτη θέση. Ο Βασίλης Παπαγεωργίου οδηγεί αυτή την μικρή ομάδα αναβατών. Πιεράκος, Άλκης Σινιώρης, αλλά και ο Δημήτρης Μπαρούς και ο Αντώνης Μερεμέτης. Λίγο πιο πίσω ο Θανάσης Ευσταθίου, πραγματικά εντυπωσιακός ο συναγωνισμός των αναβατών στην κατηγορία των Super Sport 600. Κράτησε ζωντανό το ενδιαφέρον των θεατών και το Σάββατο αλλά και την Κυριακή, που άλλωστε ήταν και περισσότεροι θεατές. Να πούμε επίσης ότι οι αγώνες που παρακολουθούμε υποστηρίχτηκαν από την MVG και από το περιοδικό Δύο Τροχή. Οι μάχες παραμένουν πολύ έντονες. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι ο Γιάννης Μπούστας τρέχει με ένα Honda CBR 600, ο Γιώργος Πιεράκος με μια Yamaha YZF 600, ο Δημήτρης Μπαρούς με ένα Kawasaki ZX 600, ο Σάκης Σινιώρης με Yamaha YZF 600R, ο Άλκης Σινιώρης με ένα Suzuki GSXR 600R, ο Βασίλης Παπαγεωργίου με μια Yamaha YZF, ο Νίκος Κοντογιάννης με Suzuki GSXR 600, ο Αντώνης Μερεμέτης με μια Yamaha FZR 600, ο Θανάσης Ευσταθίου με μια Ducati 848, ο Σωτήρης Ζαφυρόπουλος με ένα Kawasaki ZX 6R, ο Νίκος Γεωργακόπουλος με ένα Kawasaki ZX 600R και ο Σπύρος Μαυρόπουλος με μια Yamaha 600. Θανάσης Ευσταθίου με το 26.
Βασίλης Παπαγεωργίου, έχοντας πίσω του τον Δημήτρη Μπαρού. Γιάννης Μπούστας στην πρώτη θέση. Σάκης Σινιώρης ακολουθεί πίσω του, με αρκετά όμως μεγάλη απόσταση να τους χωρίζει. Στην τρίτη θέση βρίσκεται ο Γιώργος Πιεράκος, ακολουθεί ο Δημήτρης Μπαρούς, έχοντας πέρασει μπροστά από τον Βασίλη Παπαγεωργίου, τον οποίο ακολουθεί με τη σειρά του ο Άλκης Σινιώρης. Θανάσης Ευσταθίου, σε έναν μοναχικό αγώνα μάλλον, ενώ όπως βλέπουμε αρκετοί θεατές έχουν μαζευτεί στην πίστα. Με το 31 ο Νίκος Γεωργακόπουλος στο δικό του αγώνα, ένας νεαρός αναβάτης από το Team Μαμιδάκης, Γιώργος Πιεράκος τροχό με το Δημήτρη Μπαρού. Πάντα μπροστά ο ταχύτατος Γιάννης Μπούστας. Σωτήρης Ζαφυρόπουλος, και ο Σάκης Σινιώρης που πλησιάζει για να τουμπλάρει τον Σπύρο Μαυρόπουλο. Γιώργος Πιεράκος, Δημήτρης Μπαρούς, Άλκης Σινιώρης και Βασίλης Παπαγεωργίου λίγο πιο πίσω. Νίκος Κοντογιάννης, και ο Αντώνης Μερεμέτης που δίνει τη δική του μάχη. Ένας οδηγός που έχει δείξει πολύ καλά σημάδια μέχρι στιγμής. Τέσσερις γύροι πριν την καροσημαία και ο Σάκης Σινιώρης ντουμπλάρισε μόλις το Σπύρο Μαυρόπουλο που επωφελήθηκε και πέρασε μπροστά από τον Σωτήρη Ζαφυρόπουλο. Νίκος Κοντογιάννης, Νίκος Γεωργακόπουλος από την ομάδα Μαμιδάκη.
Όλα έχουν ξεκαθαρίσει στον τελευταίο γύρο. Ο Γιάννης Μπούστας θα δει πρώτος στην καροσημαία, θα ακολουθήσει ο Σάκης Σινιώρης, ο Άλκης Σινιώρης, ο Γιώργος Πιεράκος, ο Δημήτρης Μπαρούς, ο Βασίλης Παπαγεωργίου, ο Νίκος Κοντογιάννης, ο Θανάσης Ευσταθίου, ο Νίκος Γεωργακόπουλος, ο Σπύρος Μαυρόπουλος, ο Σωτήρης Ζαφυρόπουλος και ο Αντώνης Μερεμέτης. Συγχαρητήρια σε όλους για τις προσπάθειές τους και φυσικά στον Γιάννη Μπούστα για την πρώτη θέση. Έχουμε κάνει πάρα πολλή δουλειά για να φτάσουμε σε αυτά τα σημεία. Το πιο χαρούμενο απ' όλα είναι ότι πραγματικά βρισκόμαστε στη θέση εδώ στην Ελλάδα να τρέχουμε σε μια κανονική πίστα και όχι σε αεροδρόμια. Αυτό πιστεύω τα λέει όλα. Τώρα αν εμείς πάμε καλά ή οτιδήποτε, όλα αυτά τα λέει η πίστα. Νομίζω ότι θα θέλαμε περισσότερο κόσμο ακόμα και σήμερα. Όσοι βρίσκονται εδώ να το πούν στους φίλους τους να βρεθούν αύριο εδώ, γιατί πραγματικά αυτούς τους ανθρώπους θέλουμε κοντά μας. Γιατί αν κάνουμε κάτι το κάνουμε και για τον κόσμο, δεν είναι ότι το κάνουμε μόνο για μας. Συν ότι οι υποστηρικτές θέλουν τον κόσμο και θέλω να τους ευχαριστήσω πολύ. Τη Mobil, τη Honda, την Bridgestone, τον Άκη τον Γεωργόπουλο για τις εξατμίσεις MIG, τα τακάκια SBS, το Moto Park, τα κράνη Uvex και το φίλο του Σινιώρη. Και τα γρανάζια Atlas Bike. Από ό,τι μου είπε και ο Κούσουνας στο φίλο του Σινιώρη. Την ευχαριστώ και αυτό. Ακόμα ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Κουτσουμπού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιάννη Μπούστα. 250 Racing με το νούμερο 1 ο περσινός πρωταθλητής ο Γιάννης Κόλλιας, με το 43 ο Ανδρέας Ψυχογιός, με το 8 ο Σταύρος Στεφανής, με το 48 ο Κώστας Καρανίκας, με το 7 ο Χάρης Λιξουριωτάτος, με το 16 ο Γιώργος Παπάς, με το 4 ο Βασίλης Μυρογιάννης. Πρώτος ξεκινάει ο Βασίλης Μυρογιάννης, πίσω του Ψυχογιός, Λιξουριωτάτος, Κόλλιας, Παπάς, Στεφανής και Καρανίκας. Λίγες συμμετοχές στα 250 Racing. Πρόκειται όμως για μια πολύ εντυπωσιακή κατηγορία. Από τον πρώτο κιόλας γύρο, ο Βασίλης Μυρογιάννης έχει ήδη απομακρυνθεί από τους υπόλοιπους αναβάτες. Ψυχογιός και Λιξουριωτάτος στη δεύτερη και τρίτη θέση. Να πούμε λοιπόν ότι ο Βασίλης Μυρογιάννης τρέχει με μια Yamaha 250, ο Ανδρέας Ψυχογιός με μια Yamaha 250 επίσης, ενώ ο Γιάννης Κόλλιας τρέχει με μια Honda RSV 250, ο Γιώργος Παπάς με μια Honda RS 250, ο Χάρης Λιξουριωτάτος με μια Yamaha TAF Z 250, ο Κώστας Καρανίκας με μια Honda RS 250 και ο Σταύρος Στεφανής επίσης με μια Honda RS 250. Στο πρωτάθλημα λοιπόν προηγείται ο Βασίλης Μυρογιάννης έχοντας 5 νίκες στη σειρά και μόνο μία τρίτη θέση. Έχει πραγματικά φέρει εντυπωσιακά αποτελέσματα, τα οποία χρωστάει και στην ομάδα του στο Cooper Racing Club,
που πολύ συγκροτημένα και μεθοδικά τον έχει βοηθήσει να φτάσει μέχρι εδώ. Ο Γιάννης Κόλιας, ο περσινός πρωταθλητής, μέχρι πρότινος αρθρογραφούσε κιόλας. Πρόκειται για έναν έμπειρο αναβάτη που φέτος υποστηρίζεται από το MotoJapan. Όσο για τον Γιώργο Παπά, έχει ξεκινήσει το 1994 με ένα Suzuki RGV 250 στην κατηγορία Super Sport 400 και το 1995 πήρε το πρωτάθλημα της κατηγορίας με μια Aprilia RS 250. Στη συνέχεια το 1996 ήταν μια χρονιά γεμάτη ατυχίες για τον Γιώργο, ενώ το 1997 αλλάζει μοτοσικλέτα, τρέχει πλέον με Honda και με την τεχνική υποστήριξη του Λάλου. Πάντα μπροστά στον αγώνα που παρακολουθούμε ο Βασίλης Μυρογιάννης με ιδιαίτερα μεγάλη διαφορά. Στη δεύτερη θέση ο Ανδρέας Ψυχογιός, ένας πολύ έμπειρος αναβάτης. Στην τρίτη ο Χάρης Λιξουριωτάτος, ο αναβάτης από την Κόρινθο που υποστηρίζεται από την Παρνάς Αναστασιάδης και που μέχρι στιγμής είναι τέταρτος στο πρωτάθλημα, έχοντας βελτιώσει ιδιαίτερα τις επιδόσεις του και σαφώς θα πρωταγωνιστήσει και αυτός στην χρονιά που μας έρχεται. Οι άλλοι δύο αναβάτες που συμμετέχουν είναι επίσης ταλαντούχοι. Πρόκειται για τον Κώστα Καρανίκα του Cooper Racing Club, αλλά και για τον Σταύρο Στεφανή που υποστηρίζεται από τον Χρήστο Αναστασιάδη. Γιώργος Παπάς βρίσκεται στην τέταρτη θέση πίσω από τον Χάρη Λιξουριωτάτο. Πίσω του ο Σταύρος Στεφανής και ο Κώστας Καρανίκας. Πάντα μπροστά ο Βασίλης Μυρογιάννης, οδηγώντας πάρα πολύ όμορφα, χωρίς λάθη. Ανδρέας Ψυχογιός, ένας έμπειρος αναβάτης που είναι ο ίδιος και μηχανικός. Γιάννης Κόλιας, Βασίλης Μυρογιάννης,
ο αναβάτης του Cooper Racing Club. Λουξουριοτάτος απειλείται από τον Γιώργο Παπά, Κώστας Καρανίκα στη δική του μάχη με το χρόνο. Γιάννης Κόλλιας, προφανώς με κάποιο μηχανικό πρόβλημα. Βασίλης Μυρογιάννης στην πρώτη θέση του αγώνα με μια εκπληκτική μοτοσικλέτα. Ο Γιώργος Παπάς έχει πλησιάσει τον Χάρη Λουξουριοτάτο. Για να δούμε τελικά πότε θα κάνει την επίθεσή του. Πέρασε μπροστά λοιπόν ο Γιώργος Παπάς. Χάρης Λουξουριοτάτος στην τέταρτη θέση. Θα κάνει κάθε προσπάθεια φυσικά να ξανακερδίσει την θέση που μόλις έχασε. Κώστας Καρανίκας μπροστά από τον Γιάννη Κόλλια. Ο Βασίλης Μυρογιάννης θα ντουπλάρει τον Γιάννη Κόλλια. Γιάννης Κόλλιας στον τροχό του Κώστα Καρανίκα. Ανδρέας Ψυχογιός στη δεύτερη θέση, οδηγώντας πολύ ωραία
Πάρα πολύ δυνατός και ο Γιώργος Παπάς με τον Χάρη Λιξουριωτάτο που ακολουθούν. Τίποτα δεν έχει αλλάξει, η κατάταξη παραμένει ίδια, με τον Βασίλη Μυρογιάννη στην πρώτη θέση, τον Ανδρέα Ψυχογιό στη δεύτερη και τον Γιώργο Παπά στην τρίτη. Μεγάλος απόν στην κατηγορία των 250 Racing, ο Στέλιος Χριστοδούλου, που απέχει λόγω του τραυματισμού του. Εδώ και λίγους γύρους δεν βλέπουμε το Σταύρο Στεφανή που πρέπει να έχει ήδη εγκαταλείψει, συγκεκριμένα εγκατέλειψε στον 8ο γύρο. Ανδρέας Ψυχογιός στη δεύτερη θέση, ετοιμάζεται να ντουμπλάρει τον Γιάννη Κόλια, ενώ λίγο πιο πίσω βρίσκεται ο Γιώργος Παπάς. Χάρης Λιξουριωτάτος στη δική του προσπάθεια, ο αναβάτης της Παρνάς Αναστασιάδης, ενώ οι αποστάσεις έχουν μεγαλώσει μεταξύ των αναβατών και οι θέσεις μάλλον είναι απίθανο να αλλάξουν μέχρι το τέλος της κατηγορίας.
Ντουμπλάρει ο Ανδρέας Ψυχογιός, τον Κώστα Καρανίκα. Τίποτα δεν έχει αλλάξει στην κατάταξη. Ο Βασίλης Μυρογιάννης θα τερματίσει στην πρώτη θέση, ο Ανδρέας Ψυχογιός στη δεύτερη, ο Γιώργος Παπάς στην τρίτη και θα ακολουθήσει ο Χάρης Λεξουριωτάτος, ο Κώστας Καρανίκας και ο Γιάννης Κόλιας. Συγχαρητήρια σε όλους τους αναβάτες και σαφώς στον Βασίλη Μυρογιάννη που τερμάτισε στην πρώτη θέση. Και πρωταθλητής από Αγγέλα, συγκινήσεις. Σημαία δικιά σου. Βασίλη, Κατανέγανος. Και πρωταθλητής. Βίλερμαν, πρωταθλητή. Ο Κοβέος εδώ, αγκαλιές φιλιά. Βγάλτε το τώρα με το Βασιλάκι. Στο πρώτο πράγμα μου έρχεται βέβαια στο μυαλό είναι αυτό το πολυπόθητο πρωτάθλημα της ομάδας μου που γίνεται πραγματικότητα. Θα έλεγα με χαρακτηριστική άνεση, αν και τα πράγματα δεν είναι τόσο εύκολα όσο φαίνονται. Κρύβεται πίσω πολλή δουλειά. Έστω και το παραμικρό λάθος θα μπορούσε να ανατρέψει τα πάντα. Θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που δουλέψαν τόσο πολύ για αυτή τη μοτοσυκλέτα. Και να ξέρετε ότι ο οδηγός πάντα είναι αναγκαίος, αλλά χωρίς κατάλληλους ανθρώπους δεν μπορεί να διακριθεί ποτέ. Είναι απίστευτο το κέφι που έχουν αυτοί οι άνθρωποι για δουλειά και θα πρέπει να δούμε εμείς το παράδειγμα οι νεότεροι που νομίζουμε ότι είμαστε μια γενιά και ότι είμαστε καλύτεροι από αυτούς ως τώρα. Θα ήθελα επίσης ονομαστικά να τους ευχαριστήσω, τους μάστορες μου, τον Σπιλιοτόπουλο, τον Μάκη, τον Τάινο, το χαρακτηριστικό του, τον Νικήτα, τον Κοβέο, τον μάνατζερ της ομάδος, τους υποστηρικτές, την Άλοπ, τη Κούπερ, τη Mobile One, μια ονομασία για το τακάκι, δυστυχώς την ξέχασα, την Ήβη, τις Αλυσίδες, τον Γιάννη τον Τζοτζόπουλο για τον εξοπλισμό που με παρέχει, Φρανκ Τόμας, Σοέι και Σίτι. Επίσης, ένα μεγάλο μπράβο για τον κόσμο, αν και εγώ στο το ίδιο θα έκανα, που με αυτές τις καιρικές συνθήκες ξεκινήσαν, δεν ξέρω από πού, ήρθαν εδώ και τους περιμένουμε βέβαια και αύριο για να δουν αυτό που τόσο καιρό λείπαμε κοντά από την Αθήνα. Για το Στέλιο φαίνεται η διαφορά, δεν χρειάζεται να πω τίποτα. Είμαι μόνος μου μπροστά. Πρέπει να έρθει κάποιος οπωσδήποτε. Είτε είναι ο Στέλιος είτε είναι, δεν ξέρω ποιος. Ας το κάνεις το καπέλα. Και εμείς, Βασίλη, σαν να λέμε, και εκ μέρους της Έμονη Τζιμότο και των δύο παιδιών, σε ευχαριστούμε πάντα νίκες. Επόμενη κατηγορία, τα Superbikes. Με το νούμερο 6, ο Γιάννης Μπούστας.
Μανώλης Πάλης. Με το νούμερο 7 ο Σταύρος Σταυρουλάκης. Με το νούμερο 4 ο Νίκος Βουκάκης. Ανδρέας Τσουκαλάς με το νούμερο 3. Με το νούμερο 34 ο Γιώργος Πιεράκος. Βασίλης Διαγγελάκης με το νούμερο 14. Με το νούμερο 19 ο Σπηλιώτης. Με το νούμερο 16 ο Θόδωρος Παπαπάνος. Με το 9 ο Δημήτρης Διατσίδης. Με το 5 ο Χρήστος Αναστασιάδης. Εκκίνηση της κατηγορίας. Γιάννης Μπούστας, Μανώλης Πάλης μπροστά. Μανώλης Πάλης βρίσκεται στην πρώτη θέση. Και ο Γιάννης Μπούστας περνάει μπροστά του. Ακολουθεί ο Νίκος Βουκάκης, ο Σταύρος Σταυρουλάκης, ο Βασίλης Διαγγελάκης, ο Γιώργος Πιεράκος, ο Χρήστος Αναστασιάδης, μια πολύ εντυπωσιακή κατηγορία, ο Δημήτρης Διατσίδης και ο Θόδωρος Παπαπάνος. Ένα γλίστριμα για τον Θόδωρο Παπαπάνο, ευτυχώς δεν είχαμε πτώση. Ο Γιάννης Μπούστας έχει ήδη δημιουργήσει μια μικρή απόσταση από τον Μανώλη Πάλη που βρίσκεται στη δεύτερη θέση. Ενώ ακολουθεί ο Νίκος Βουκάκης μπροστά από τον Σταύρο Σταυρουλάκη και τον Βασίλη Διαγγελάκη. Εντυπωσιακά τα Superbikes. Γιώργος Πιεράκος μπροστά από τον Χρήστο Αναστασιάδη. Μανώλης Πάλης δεύτερος στο πρωτάθλημα μέχρι στιγμής, πίσω από τον Γιάννη Μπούστα. Ο Γιάννης Μπούστας, όπως είπαμε, τρέχει με την υποστήριξη της ομάδας Mobile Honda Κουτσουμπός. Ο Νίκος Βουκάκης και ο Μανώλης Πάλης τρέχουν με την υποστήριξη της Μαμιδάκης. Ο Ανδρέας Τσουκαλάς που έχει μείνει αρκετά πιο πίσω, καθώς και ο Δημήτρης Διατσίδης είναι επίσης αναβάτες της ομάδας του Γιώργου Κουτσουμπού. Ο Βασίλης Διαγγελάκης και ο Μιχάλης Σπηλιώτης επίσης είναι δύο αναβάτες της ίδιας ομάδας. Να πούμε λοιπόν πως ο Σταύρος Σταυρουλάκης τρέχει με μια Ντουκάτι 916. Ο Μανώλης Πάλης επίσης με μια Ντουκάτι 916. Με Ντουκάτι 888 τρέχει ο Βασίλης Διαγγελάκης και ο Μιχάλης Σπηλιώτης. Ο Δημήτρης Διατσίδης και ο Γιάννης Μπούστας τρέχουν με Honda RC30. Ο Θόδωρος Παπαπάνος με ένα Suzuki GSXR 750.
ο Χρήστος Αναστασιάδης με μια Yamaha 750 και ο Ανδρέας Τσουκαλάς με μια Honda RC30. Επίσης ο Γιώργος Πιεράκος τρέχει με μια Yamaha YZF 600. Νίκος Βουκάκης πάντα μπροστά, ο Γιάννης Μπούστας Μανώλης Πάλης, Νίκος Βουκάκης, Σταύρος Σταυρουλάκης. Ο Σταύρος Σταυρουλάκης ξεκίνησε το 1986 με ένα Yamaha RD3,5 στα normal, συνέχισε με ένα TZR 125 το 1987 και 88, ενώ το 89 έτρεξε με Aprilia AF 125 και πήρε την πρώτη του νίκη. Το 1990 συνέχισε με την ίδια μοτοσικλέτα και πήρε το πρωτάθλημα, ενώ από το 1993 έως το 1995 έτρεξε στα 250 racing, πετυχαίνοντας μια τέταρτη και μια τρίτη θέση αντίστοιχα. Η μοτοσικλέτα του είναι μια Ducati, την οποία ρυθμίζει και επισκευάζει ο μηχανικός του, ο Βαγγέλης ο Ζαχαρόπουλος, με τον οποίο έχει ξανασυνεργαστεί στο παρελθόν όταν είχε πάρει το πρωτάθλημα με την Aprilia. Θόδωρος Παπαπάνος πίσω από τον Δημήτρη Διατσίδη, ενώ πλησιάζει να ντουμπλάρει ο Γιάννης Μπούστας. Μανώλης Πάλης πίσω του, ένας πολύ έμπειρος αναβάτης, φέτος υποστηρίζεται από την ομάδα Μαμιδάκης. Πίσω του ο Νίκος Βουκάκης, επίσης με πολύ δυναμική παρουσία στην κατηγορία των Superbikes και τις προηγούμενες χρονιές. Ο Βασίλης Διαγγελάκης βρίσκεται πίσω από τον Σταύρο Σταυρουλάκη. Ξεκίνησε μαζί με τον Μιχάλη Σπηλιώτη το 89 στα Superbikes, ενώ φέτος βρίσκονται πάλι μαζί και αγωνίζονται και οι δύο με Ducati. Ο Μιχάλης Σπηλιώτης ξεκίνησε το 77, συμμετέχοντας αρχικά σε αγώνες motocross και μετά σε αγώνες ταχύτητες. Ήταν πρωταθλητής στο motocross στην κατηγορία των 125 κυβικών εκατοστών από το 85 έως και το 87, και το 89 ξεκίνησε να τρέχει στα Superbikes. Η επαγγελματική του σχέση με τη μοτοσικλέτα είναι μια κάθετη μονάδα Yamaha στη Δυτική Αττική, ενώ έχει δημιουργήσει και μια ομάδα πλήρη για όλες τις μόρφες αγώνων, με μηχανικό τον Βασίλη Διαγγελάκη, που και εκείνος υποστηρίζεται από τον Γατσούλη. Ο Μιχάλης Πηλιώτης έχει όμως εγκαταλείψει τον αγώνα ήδη, ενώ η μάχη μεταξύ Βουκάκη και Σταυρουλάκη συνεχίζεται. Βασίλης Διαγγελάκης λίγο πιο πίσω απειλείται από τον Γιώργο Πιεράκο. Δημήτρης Διατσίδης, και ο Γιάννης Μπούστας που πλησιάζει για να ντουμπλάρει. Μανώλης Πάλης, Νίκος Βουκάκης, Σταύρος Σταυρουλάκης στην τετάρτη θέση του αγώνα.
Ο Γιώργος Πιεράκος απειλεί τον Βασίλη Διαγγελάκη. Δημήτρης Διατσίδης. Ο Γιάννης Μπούστας. Θόδωρος Παπαπάνος. Χρήστος Αναστασιάδης με το νούμερο 5. Συμμετέχει σε αυτόν τον αγώνα χωρίς να διεκδικεί το φετινό πρωτάθλημα. Φέτος έχει δημιουργήσει μια δική του ομάδα και υποστηρίζει τεχνικά τον Στεφανή και τον Ζαφυρόπουλο. Αγωνίζεται με ένα RC30 του 88 με στόχο μια καλή εμφάνιση. Κάποιο πρόβλημα είδαμε για τον Μανώλη πάλι, ο οποίος εγκαταλείπει τον αγώνα του. Να πούμε λοιπόν για τον Χρήστο Αναστασιάδη ότι ξεκίνησε το 89 στα normal, στα 250 κυβικά, και από το 91 μέχρι το 95 αγωνίστηκε στα 250 racing με μια Yamaha TAF Z 250 με την οποία πήρε και το πρωτάθλημα το 95. Το 1996 ξεκίνησε να αγωνίζεται στα Superbikes, ενώ αγαπημένη του κατηγορία παραμένουν τα 250 racing. Σταύρος Σταυρουλάκης μπροστά από τον Νίκο Βουκάκη. Ενώ τον Βασίλη Διαγγελάκη απειλεί ο Γιώργος Πιεράκος. Δημήτρης Διατσίδης θα ντουμπλάρει ο Σταύρος Σταυρουλάκης. Ο Γιώργος Πιεράκος έχει περάσει μπροστά από τον Βασίλη Διαγγελάκη. Θόδωρος Παπαπάνος.
Τίποτα δεν έχει αλλάξει στην κατάταξη. Προηγείται πάντα ο Γιάννης Μπούστας, ο ταλαντούχος αναβάτης της Honda Mobile Κουτσουμπός. Ενώ στη δεύτερη θέση βρίσκεται ο Σταύρος Σταυρουλάκης και στην τρίτη ο Νίκος Βουκάκης. Όλοι οι θεατές παρακολούθησαν την κατηγορία με μεγάλο ενδιαφέρον. Πρόκειται για τις πιο εντυπωσιακές μοτοσικλέτες και φυσικά οι αναβάτες είναι όλοι έμπειροι και το θέαμα είναι πάντα πλούσιο. Θόδωρος Παπαπάνος με το 16. Στην πρώτη θέση ο Γιάννης Μπούστας. Διαγγελάκης, Αναστασιάδης, Πιεράκος. Πλησιάζουν να ντουμπλάρουν ο Νίκος Βουκάκης και ο Σταύρος Σταυρουλάκης. Ο Νίκος... Το Θόδωρο Παπαπάνο θα ντουμπλάρει ο Χρήστος Αναστασιάδης και ο Βασίλης Διαγγελάκης, καθώς και ο Γιώργος Πιεράκος που ακολουθούν. Γιάννης Μπούστας στην πρώτη θέση. Με μεγάλη απόσταση από τον δεύτερο αναβάτη.
που είναι ο Νίκος Βουκάκης. Αρκετοί θεατές παρακολούθησαν με μεγάλο ενδιαφέρον την κατηγορία. Βλέπουμε εδώ ντουμπλαρίσματα. Και ενώ ο Μανώλης Πάλης, ο Ανδρέας Τσουκαλάς και ο Μιχάλης Πηλιώτης έχουν εγκαταλείψει, ο Γιάννης Μπούστας θα τερματίσει στην πρώτη θέση, ο Νίκος Βουκάκης στη δεύτερη, ο Σταύρος Σταυρουλάκης στην τρίτη, ο Χρήστος Αναστασιάδης στην τέταρτη, μπροστά από τον Βασίλη Διαγγελάκη, και ακολουθούν ο Γιώργος Πιεράκος, ο Δημήτρης Διατσίδης και ο Θεοδόρος Παπαπάνος. Ο ταχύτερος γύρος έγινε από τον Γιάννη Μπούστα, ενώ δόθηκε ποινή 30 δευτερολέπτων στον Βασίλη Διαγγελάκη και στον Γιώργο Πιεράκο για εσφαλμένη εκκίνηση. Συγχαρητήρια σε όλους για τη συμμετοχή τους και τις επιδόσεις τους και φυσικά στο Γιάννη Μπούστα που και πάλι βρέθηκε στην πρώτη θέση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Γιατί όχι. Καταρχήν εύχομαι να πάνε όλα καλά όπως σήμερα και αύριο. Θέλω να πω για την οργάνωση ότι έχουμε φτάσει σε πολύ καλά επίπεδα. Όλα βαίνουν καλώς. Βλέπω καινούρια στοιχεία, καινούρια πράγματα. Πιστεύω να συνεχίσουμε έτσι. Αξίζουν συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια και στους υποστηρικτές αυτού του αγώνα, στον MDG αλλά και στους δύο τροχούς. Θέλω να πιστεύω ότι στους επόμενους αγώνες, όπως και στον προηγούμενο που ήταν η Cooper, θα ακολουθήσουν το ίδιο παράδειγμα και άλλοι υποστηρικτές. Για τον αγώνα πιστεύω ότι ο κόσμος τον απόλαυσε, τουλάχιστον από δικιά μου πλευράς. Δεν έκοψα τόσο πολύ το ρυθμό μου, οδηγούσα αρκετά γρήγορα και μαζί με τον κόσμο το απόλαυσα και εγώ. Ένα ευχαριστώ στους υποστηρικτές που είναι η Mobil, η Honda, η Bridgestone, τα κράνη Uvex, οι αλυσίδες Τσουμπάκι, τα τακάκια SBS, τα γρανάζια BPR, το κατάστημα Atlas Bike και τον Άκη τον Γεωργόπουλο για τις εξατμίσεις MIG. Ακόμα ένα ευχαριστώ στους δύο τροχούς που εδώ και ένα χρόνο είμαστε μαζί και με στηρίζουν.